Α, το Γιάννη, δεν το ξέρω πως είναι και ταλέντο. Θα το βάλω στο YouTube. Όχι να βγάλεις εδώ, ξέρεις να πατήσεις εδώ. Αυτό να πατήσεις. Είναι φωτογραφία. Ναι, Γιάννη. Δεν είναι με τα μαγαζιά μας, αυτός δεν πρέπει να είναι τραγουδιστής. Δεν τον βλέπεις. Είναι καλός ο Γιάννης. Ποιος? Ο Γιάννης. Δεν το ξέρεις. Όχι, δεν το ξέρα. Έλα. Τον βλέπεις. Έχω φιλαράκι τραγουδιστή και δεν το ξέρα. Άσε ρε ζωή. Άσε ρε ζωή. Εσύ. Δεν σε βγάζει. Πώς είναι τ' άλλο που πούμε από την άλλη μεριά. Έβγαλες. Δεν πατάει. Έβγαλες. Δεν πατάει. Άσε ρε. Έλα, εγώ σε παίρνω βίντεο και εσύ με παίρνει φωτογραφία. Ρε στη ζωή, εγώ δεν ήξερα πως έχω φίλο τραγουδιστή να πω. Αφού είπαμε, δεν είπαμε. Παλιά μας είχε πει. Ωραία γλέντια σπερλάδες. Τι είπες ζωή? Τι είπες? Έτσι, έτσι. Είδες γλέντια περλάδες. Ζωή πήγαινε. Χαμός γίνεται μάνα. Πήγαινε. Άσε ρε. Πήγαινε, τι πρέπει να... Άμα θες να πας πήγαινε. Άμα θες να πας πήγαινε, μην βάζεις άλλους. Άμα πάλι κανένα καστοριανό θα πάω. Άμα πάλι καστοριανό θα πάω. Και το καστοριανό δεν το ξέρω. Να, πήγε αυτό. Καθήκαμε.